αξίες κι όχι αριστερούς αναρχικούς και ταραξίες, να έχει ηθικό. Μελλοντικές επιδιώξεις να μην εξαρτάται από επιδόματα και αγκυλώσεις. Χωρίς φορολογία στο Θεό κι όπου κοιτάξεις ανομία. Από ομάδες που ανενόχλητες κλέβουν μες στην κοινωνία. Δίχως τον εθισμό στον τζόγο να στα ύψη που το πενιχρό εισόδημα θέλει κι άλλο να στύψει. Με φρόνημα, όχι φοβικότητα. Να μην νομίζει ότι άντρας ίσον τοξικότητα. Να σκέφτεται για τον εαυτό της κι όχι με άποψη από κανάλια. Και ότι πει αυτού μεγαλειώτης ο κάθε πολιτικάντης, ψηφοθύρας και κυφήνας που τεκανιάζεται για το χάλι της Αθήνας. Με σύνορα κλειστά, προστατευμένα, με πλάνο μακροχρόνιο για σένα και για μένα. Κι όχι για κάθε τυχαίο λάθρο έπικο που μας το κάναν με το ζόρι στο σπίτι ένικο. Χωρίς υπέρμετρη νομοκρατία που πνίγει πριν τη γέννηση κάθε πρωτοβουλία. Που σε κρατάει στη μιζέρια και τη λύθη. Όσον οι προγόνοι μας είχαν επιτύχει. Να είμαστε υπερήφανοι για τη χώρα που γεννηθήκαμε. Για όσα τώρα πετυχαίνει στην περιοχή όπου βρεθήκαμε. Κι όχι για το παρελθόν πάνω από χιλιετία.